Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Καλή και ευλογημένη εβδομάδα εύχομαι σε όλους. Υγεία, αγάπη, χαρά και ό,τι άλλο εσείς ποθείτε. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο, να είστε πάντα καλά. Μου δίνετε πολύ μεγάλη χαρά και δύναμη να συνεχίζω να είμαι κοντά σας πολλές φορές τη μέρα, μέσα από κάθε καινούργια εγγραφή που κάνετε στο κανάλι μου, μέσα από κάθε σχόλιο, μέσα από κάθε like. Στέλνω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους σε ολόκληρο τον κόσμο, σε ολόκληρη την Ελλάδα και στην πολύ αγαπημένη μας Κύπρο. Υπενθυμίζω πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα και αυτό σημαίνει ότι αν κάποιος από εσάς επιθυμεί να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι το κουτάκι που σας ανοίγει μόλις πατήσετε τον τίτλο του βίντεο στο κινητό σας. Αυτά με πολύ αγάπη από μένα για σας και πάμε να κάνουμε το θέμα μας. Βέβαια δεν θα κάνουμε το θέμα μας οι επόμενες 7 ημέρες. Μια περίοδος αλλαγών, αποκαλύψεων και θετικών εκπλήξεων σε περιμένει και εύχομαι βεβαίως για όλες και όλους σας να είναι όντως έτσι. Μόνο όμορφα πράγματα να δούμε και πολύ όμορφες αλλαγές και θετικές εκπλήξεις φυσικά εννοείται. Λοιπόν, δεν θα επιλέξετε κάτι άλλο σήμερα εκτός από χρώμα και εννοείται βεβαίως ότι αφού επιλέξετε, εγώ θα σας πω αναλυτικά τι αναφέρει εδώ, τι αναφέρεται στην μυστική γλώσσα των χρωμάτων για το κάθε ένα από αυτά και μπορεί κάποιος από εσάς να θέλει να αλλάξει. Γιατί μπορεί να μην σας αρέσει αυτό που εκπροσωπεί το χρώμα που έχετε επιλέξει. Λοιπόν, οπότε πάμε να τα δούμε ένα προς ένα. Εδώ έχουμε το aqua που είναι το χρώμα της θάλασσας, της υπέροχης θάλασσας βέβαια, της συγκλονιστικής θάλασσας. Δεύτερο, πορτοκαλί, κλασικό και αγαπημένο, το χρώμα της ζωής και το χρώμα του ήλιου. Και όχι μόνο. Τρίτη επιλογή, εδώ σοκολάτα, μάλιστα, το σοκολατί φυσικά. Οπότε για πάμε να δούμε τι λέει το καθένα, έτσι, και αφού δούμε τι λέει το καθένα, μετά μπορεί κάποια από εσάς να αποφασίσετε να αλλάξετε επιλογή. Το Aqua λοιπόν αναφέρει εδώ ότι έχει έρθει η στιγμή να νιώσετε, να βιώσετε ακόμα περισσότερο ηρεμία και γαλήνη, παιδιά. Τι ωραίες ενέργειες. Δημιουργεί λοιπόν και όντως και μόνο να το βλέπει κάποιος, έτσι, μόνο να κοιτάζει κάποιος την εικόνα αυτή, φαντάσου να το βλέπει και από κοντά, δημιουργείται μία αίσθηση ηρεμίας, γαλήνης. Είναι πραγματικά σαν να αδειάζει το μυαλό εντελώς και να ηρεμεί ολόκληρο το νευρικό μας σύστημα. Καθόλου τυχαίο βέβαια το ότι το νερό είναι θεραπευτικό έτσι κι αλλιώς. Είναι λοιπόν ένα καταπληκτικό χρώμα που μπορείτε να χρησιμοποιείτε όταν και όσες από εσάς θέλετε να κάνετε έτσι διαλογισμό, γιατί στην περίπτωση που θέλετε
να ενισχύσετε την εσωτερική σας δύναμη. Είναι επίσης το χρώμα της υπομονής, της πίστης, της αποδοχής και της ηρεμίας. Έχει την τάση να, πώς να την πω τώρα αυτή τη λέξη, να μειώνει, ας το πω έτσι τέλος πάντων, ή να σβήνει, να διαγράφει τους φόβους και να αυξάνει την αυτοπεποίθηση και την πίστη στον εαυτό σας. Οπότε αποφασίστε. Το καλύτερο και το ιδανικό βέβαια είναι να βρεθείτε κοντά στο υγρό στοιχείο με αυτό το υπέροχο χρώμα, ούτως ώστε να το βιώσετε στο έπακρο, να βιώσετε στο έπακρο αυτές τις υπέροχες ενέργειες της ηρεμίας και της γαλήνης που σας δίνει. Τώρα, από εκεί και πέρα μπορείτε να το φορέσετε ως χρώμα, να βάψετε έναν τοίχο του σπιτιού σας, οτιδήποτε, κουρτίνες σε αυτό το χρώμα, στο δωμάτιό σας, στην κρεβατοκάμαρά σας, πραγματικά θα σας δώσουν έτσι αυτή την αίσθηση της ηρεμίας και της γαλήνης. Για πάμε να δούμε το επόμενο μας χρώμα, που είναι το πορτοκαλί, αυτό το υπέροχα έντονο χρώμα, αγαπημένο μου, πολύ αγαπημένο μου. Το πορτοκαλί λοιπόν, τι λέει εδώ? Να φροντίσετε τον εαυτό σας, παιδιά. Να φροντίσετε τον εαυτό σας. Γενικά βέβαια, όπως βλέπω και οι τρεις κάρτες έχουν αυτό το από σας για εσάς, το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό, έτσι. Πρώτα απ' όλους πρέπει να φροντίζουμε τον εαυτό μας. Γιατί όταν φροντίζουμε τον εαυτό μας και είμαστε εμείς καλά, είναι και όλοι γύρω μας καλά. Τόσο απλά και τόσο πολύπλοκα. Πάμε λοιπόν να δούμε. Το πορτοκαλί βοηθά να θεραπεύσετε έτσι πιθανότατα κάποιες φοβίες που μπορεί να έχετε, μια και είναι έτσι πραγματικά ένα πολύ ζωντανό χρώμα και σας βοηθά πάρα πολύ να αντιμετωπίσετε το φόβο, τη μοναξιά, την ένταση, την κατάθλιψη, γιατί ένας άνθρωπος που είναι καταθλιπτικός, όπως καταλαβαίνετε, πολύ δύσκολα θα επιλέξει αυτό το χρώμα. Το πορτοκαλί, γιατί το πορτοκαλί είναι φως. Είναι ζωή, όπως είπα άλλωστε τόσες πολλές φορές. Οπότε, αυτό που μπορεί πάρα πολύ όμορφα να σας δημιουργήσει αυτό το πορτοκαλί χρώμα, είναι ευτυχία και αυτοπεποίθηση. Επίσης πολύ ζωντάνια, δημιουργικότητα. Όλες αυτές τις υπέροχες ενέργειες με τις οποίες πρέπει να ντύσετε εντός εισαγωγικών το σώμα σας, ούτως ώστε να το φροντίσετε. Και πάμε να δούμε τη σοκολάτα, το σοκολατί χρώμα. Τι λέει? Φρόντισε το σώμα και την ψυχή σου. Οκ. Προφανώς αυτό είναι κάτι που έτσι κι αλλιώς πρέπει να κάνουμε όλοι μας. Η σοκολάτα λοιπόν που είναι, το σοκολατί μάλλον, που είναι ένα μείγμα του καφέ και του μαύρου, το οποίο βεβαίως που μας οδηγεί στα γήινα χρώματα. Και η αλήθεια είναι ότι έχουμε 2 γήινα χρώματα και έχουμε ένα, εντάξει, ανήκει νομίζω στην κατηγορία των ψυχρών χρωμάτων, το aqua. Παρόλα αυτά βέβαια η αλήθεια είναι ότι εμένα ποτέ δεν μου δίνει την αίσθηση του ψυχρού χρώματος, όταν κάτι είναι τόσο πολύ από τη φύση. Anyway, δεν έχει καμία σημασία η προσωπική μου άποψη. Εδώ λοιπόν, αυτό που σας βοηθά πάρα πολύ, έτσι, αυτό το χρώμα
επειδή συνδέεται απόλυτα με τη γη, είναι το να αρχίσετε να βάζετε υγιή όρια και να δομήσετε τη ζωή σας με έναν τρόπο που πραγματικά θα σας βοηθήσει πάρα πολύ. Γιατί όταν βάζουμε όρια, είναι πάρα πολύ σημαντικά τα όρια, όχι μόνο στους άλλους, αλλά και στον εαυτό μας φυσικά, έτσι. Από μας πάντα πρέπει να ξεκινάμε και να απλωνόμαστε προς τα έξω. Υγιή λοιπόν όρια και φυσικά δομές, δηλαδή να έχουμε ένα συγκεκριμένο πλάνο. Φυσικά και θα υπάρξουν οι μέρες που δεν θέλουμε να κάνουμε τίποτα και θέλουμε να φάμε και μια σοκολάτα, ας πούμε, θα το κάνουμε και αυτό. Εντάξει, τώρα μιλάμε για τα γενικά και το πόσο είναι σημαντικό, γιατί ο άνθρωπος που είναι χωρίς όρια είναι ένας άνθρωπος που νιώθει ανασφάλεια, που νιώθει ότι δεν μπορεί να λειτουργήσει καλά. Γιατί δεν έχει μάθει τα όρια. Οι παιδοψυχίατροι και οι παιδοψυχολόγοι λένε ότι όταν δεν βάζουμε όρια στα παιδιά μας, τα παιδιά μας νιώθουν ότι δεν τα αγαπάμε, δεν νιώθουν προστατευμένα. Απίστευτα πράγματα. Απίστευτα. Εμείς μπορεί να μην βάζουμε όρια, ας πούμε, γιατί θέλουμε να τα μεγαλώσουμε μέσα στην ελευθερία κλπ. Και τελικά όλο αυτό μπορεί να γυρίσει ένα απίστευτο μπούμεραγκ. Απίστευτο. Τώρα λοιπόν εδώ φροντίστε το σώμα και την ψυχή σας και ψάξτε και λίγο μέσα σας, γιατί ίσως έχει έρθει η ώρα να αναπτυχθείτε. Και βέβαια η ανάπτυξη πρωτίστως είναι μέσα μας, έτσι, μέσα μας αναπτυσσόμαστε και μέσα μας, από μέσα μας ξεκινά όλη αυτή η διαδικασία, η οποία φυσικά εννοείται μετά επεκτείνεται και έξω από μας και στις πράξεις μας και στα πάντα, σε οτιδήποτε αφορά τη ζωή μας, τις επιλογές μας και οτιδήποτε άλλο. Οπότε τώρα που έχετε τόσο πολλά, πάρα πολλά στοιχεία, νομίζω ότι αν το επιθυμεί κάποιος, κάποια από εσάς, να αλλάξετε την επιλογή σας, είστε ελεύθερες και ελεύθεροι να το κάνετε. Και πάμε να ξεκινήσουμε. Και πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε με το πρώτο μας άνοιγμα. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, το Aqua, αυτό το υπέροχο χρώμα το οποίο φέρνει στη ζωή σας γαλήνη και ηρεμία. Και πιθανότατα αυτό είναι που πραγματικά έχετε ανάγκη. Γιατί πολλές φορές συμβαίνει και αυτό. Όταν κάτι έχουμε ανάγκη και μπορεί να μην το έχουμε συνειδητοποιήσει, και έρχεται εκεί αυτή η μαγική στιγμή και τα καταλαβαίνουμε όλα. Λοιπόν, γιατί μας τα λέει κάποιος άλλος και τα ακούμε. Για να δούμε τώρα εδώ τι θα δούμε αναφορικά με τις επόμενες 7 ημέρες. Για να δούμε. Λοιπόν, πρώτη μέρα, γιατί δεν θα λέω Δευτέρα, δεν έχει σημασία που σήμερα είναι Δευτέρα, μπορεί κάποιος, κάποια από εσάς, να το δει μία άλλη μέρα, δεν θα το στενέψουμε το θέμα, θα το απλώσουμε. Λοιπόν, δεύτερη μέρα, τρίτη μέρα, τέταρτη, λοιπόν, πέμπτη, έκτη,
7η. Μάλιστα. Κάτι εδώ μου μυρίζεται ερωτικά, αισθηματικά, παιδιά, έτσι. Λοιπόν, οκ. Ξέρετε τι είναι καταπληκτικό εδώ? Ξεκινάμε με τον υπότι κούπα και κλείνουμε το 7ήμερο με τον βασιλιά κούπα. Και έχουμε και το 6 κούπα που είναι η κάρτα της επανασύνδεσης. Οκ. Λοιπόν, για να ζητήσουμε και διευκρινήσεις μία προς μία για την κάθε ημέρα και να ξεκινήσουμε την ερμηνεία μας. Λοιπόν, οκ. Μια χαρά. Πάμε λοιπόν. Πρώτη μέρα. Έχουμε αυτόν τον υπέροχο εδώ υπότι κούπα. Αστρολογική αντιστοιχεία είναι με το ζώδιο των Ιχθύων. Και σας υπόσχεται έναν καινούριο έρωτα, πιθανότατα που έρχεται στη ζωή σας, ή ακόμη αν είστε σε σχέση με κάποιον άνθρωπο, μπορεί να δηλώνει, και αν είναι έτσι και σχετικά πρόσφατη αυτή η ιστορία ή και όχι, μπορεί τώρα να σας πάρει ένα τηλέφωνο, να σας καλέσει να βγείτε έξω και να σας εξομολογηθεί τον έρωτά του ή τον έρωτά της. Λοιπόν, και έχουμε εδώ το 3 πεντάκτηνο ως διευκρινιστική κάρτα. Η αλήθεια είναι ότι δεν τρελαίνομαι κιόλας, αλλά τι να κάνουμε. Λοιπόν, η μία πληροφορία που μπορεί να μας δίνει είναι ότι έχετε γνωριστεί στον εργασιακό σας χώρο και ότι σίγουρα γνωρίζετε και εσείς και η άλλη πλευρά ότι δεν είναι μια τόσο πολύ εύκολη σχέση αυτή, δηλαδή σε είδα, με είδες, αρέσαμε ένας τον άλλον και ερωτευτήκαμε παράφορα και να ερωτευτήκατε παράφορα δηλαδή, κάπου υπάρχουν κάποια θέματα που πρέπει να λυθούν και να εργαστείτε πάρα πολύ σκληρά προκειμένου να υπάρξει θετική εξέλιξη σε αυτή τη σχέση. Μία ένδειξη που έχω εδώ αναφέρεται και το επιβεβαιώνει εδώ και το 6 πεντάκτηνο, αναφέρεται παιδιά σε ένα ερωτικό τρίγωνο που είτε μας αρέσει είτε όχι, είναι μία από τις πραγματικότητες της ζωής μας. Δηλαδή πάρα πολλές φορές συμβαίνει να είμαστε μέσα σε ένα γάμο, ο οποίος δυστυχώς δεν φροντίζουμε τις σχέσεις μας και περνώντας ο καιρός αρχίζει η σχέση και φθήνει και η επικοινωνία ανάμεσα στο ζευγάρι κλπ. Οπότε έτσι, κάπως έτσι δημιουργούνται τα ερωτικά τρίγωνα. Και φαίνεται λοιπόν ότι ναι, προφανώς το γνωρίζετε και οι δύο πλευρές και ιδιαιτέρως εσείς, γιατί για εσάς τώρα είναι οι εξελίξεις των 7 ημερών. 6 πεντάκτηνο είναι η κάρτα η οποία δηλώνει τις μη ισορροπημένες σχέσεις. Τις σχέσεις οι οποίες έτσι ο ένας έχει τη δυνατότητα ή θέλει να δώσει περισσότερα και ο άλλος δεν έχει τη δυνατότητα να δώσει εισάξια ή δεν επιθυμεί, έτσι, για να μην κλείνουμε, να μην αφήνουμε τίποτα απ' έξω. Τρίτη μέρα, δηλαδή εδώ, πιθανότατα είναι μέρα συνειδητοποιήσεων η δεύτερη μέρα. Τρίτη μέρα, πριγκίπισσα μπαστούνι, καταπληκτικό, που και στις δύο συγκεκριμένες ταρό αναφέρεται σε πριγκίπισσα.
αναφέρεται σε πριγκίπισσες και όχι σε ακόλουθους. Λοιπόν, πριγκίπισσα μπαστούνι και πριγκίπισσα πεντάκτηνο. Εντελώς διαφορετικές ενέργειες, γιατί τα μπαστούνια είναι κάρτες δράσης και ενθουσιασμού και ταχύτητας, όλα θέλουν να γίνονται και πάρα πολύ γρήγορα. Και εδώ έχουμε το άκρος αντίθετο. Σιγά σιγά, ήρεμα βήματα και σταθερά. Είναι σαν να είναι οι δύο ενέργειές σας εδώ, με τον συγκεκριμένο άνθρωπο, δηλαδή ο ένας από τους δύο, ή και οι δύο, έτσι, δεν μπορούμε ούτε αυτό να το αποκλείσουμε, δηλαδή μπορεί και οι δύο να νιώθετε ένα πάρα πολύ έντονο πάθος ο ένας προς τον άλλον, αλλά να βάζετε έτσι τη λογική μπροστά και τα όποια προβλήματα υπάρχουν ανάμεσά σας. Τέταρτη μέρα έχουμε μια βασίλισσα σπαθί εκεί, και έχουμε και έναν αρχιερέα. Παιδιά, εδώ, είναι σαν αυτός ο αρχιερέας να έρχεται και να επιβεβαιώνει το σενάριό μου αναφορικά με το ερωτικό τρίγωνο. Βασίλισσα σπαθί, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Ζυγού, αρχιερέας, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Ταύρου. Μάλιστα. Λοιπόν, πάμε. 9 μπαστούνι, 5η μέρα. Εδώ λοιπόν τα προβλήματα αρχίζουν να γιγαντώνονται. Και δείχνει, έτσι αυτή η κάρτα εδώ, ότι υπάρχει ένα προηγούμενο από τη δική σας πλευρά, ως προς το εξής, ότι είστε άνθρωποι που έχετε κάνει μία πορεία στη ζωή, που έχετε πληγωθεί πολύ επίσης, και είναι η στιγμή που πρέπει να κάνετε μία παύση, να παραμείνετε απαθείς και αδιάφοροι ή αδιάφορες σε οτιδήποτε, έτσι, και ακόμα και σε έναν έρωτα τρελό και παλαβό, γιατί πρέπει να θεραπεύσετε τις πληγές σας. Ξέρετε, δυστυχώς, ό,τι και αν κάνουμε, όσες σχέσεις και αν κάνουμε με διαφορετικούς ανθρώπους, οτιδήποτε, παρόλα αυτά τις πληγές μας πάντα τις κουβαλάμε μαζί μας, και όχι μόνο τις κουβαλάμε μαζί μας, αλλά μπορεί και στη συμπεριφορά μας να τις βγάζουμε. Δηλαδή, μπορεί να έχετε παρατηρήσει, ίσως αν το έχετε παρατηρήσει, ή μπορεί να σας το έχουν πει οι άλλοι, ότι έχετε κάποιες φορές μια επιθετική συμπεριφορά ή μια αμυντική συμπεριφορά. Αυτό είναι γιατί θέλετε να προφυλαχτείτε από κάτι, έτσι. Λοιπόν, πάμε. Εδώ έχουμε το 6 κούπα. Τι λες τώρα, μάλιστα. Παιδιά, την έκτη μέρα, από τη μέρα που βλέπετε το άνοιγμα, κάποιος άνθρωπος από το παρελθόν σας θα επικοινωνήσει μαζί σας. Θα επικοινωνήσει, θα συναντηθείτε, θα σας στείλει μήνυμα, κάτι θα γίνει που δεν το περιμένετε με τίποτα. Είναι κάποιος άνθρωπος από το παρελθόν σας, δηλαδή που ήσασταν σε σχέση παλαιότερα μαζί, τώρα δεν είστε. Εντάξει, λοιπόν, παράλληλες ιστορίες. Γιατί δεν έχει συμβεί αυτό, δηλαδή να είμαστε ερωτευμένοι με κάποιον άλλον, με κάποια άλλη, και ξαφνικά, ας πούμε, να εμφανίζεται κάποιος άνθρωπος από το παρελθόν μας, γιατί δυστυχώς οι άνθρωποι, όταν χάνουμε αυτό που έχουμε, τότε το εκτιμούμε. Πολύ μεγάλο λάθος για μένα, τραγικό λάθος, αλλά τι να κάνω. Τώρα εγώ δεν μπορώ να διορθώσω τον κόσμο, ας διορθώσω τον εαυτό μου. Λοιπόν, έχουμε εκεί, αυτό είναι δικό σας θέμα το τι θα κάνετε, έτσι, για τον καθέναν σας είναι προσωπικό. Είπα πριν, έκανα λάθος, συγχωρέστε με σας παρακαλώ πολύ, είπα υπότις κούπα και βασιλιάς κούπα. Δεν είναι βασιλιάς κούπα, είναι βασιλιάς μπαστούνι. Έχουμε το ζώδιο του Λέοντα και επεξηγηματική κάρτα έχουμε την πριγκίπισσα σπαθί. Μπορεί να αναφερόμαστε στο ίδιο πρόσωπο εδώ
Γιατί βλέπω ότι σας παρακολουθεί, παιδιά, ότι μπορεί να ξεκινήσετε μεταξύ σας μία επικοινωνία περισσότερο διαδικτυακή, έτσι, με μηνύματα μάλλον, καλύτερα να το πω, μπορεί και διαδικτυακή, δεν το αποκλείω, απλώς είναι πολύ πιθανό να είναι μέσω μηνυμάτων και όχι άμεση συνάντηση. Και το δεύτερο σενάριο έχει να κάνει με το ότι μπορεί να σας παρακολουθεί αυτός ο άνθρωπος. Δεν του έχει περάσει, δεν της έχει περάσει. Οκ, εντάξει. Για να δούμε τώρα. Θα ανοίξω έτσι, όχι μία προς μία, αλλά άλλες 3 καρτούλες για να δούμε κάποιες περαιτέρω εξελίξεις σε όποια από όλα αυτά που έχουμε πει εδώ, γιατί όπως βλέπετε και όπως καταλαβαίνετε θα είναι μια πάρα πολύ ένα πολύ γεμάτο 7ήμερο για όλους σας. Λοιπόν, εδώ έχουμε μια πολύ ωραία κάρτα, είναι η κάρτα της καλοπέρασης, βγαίνω έξω, διασκεδάζω, είναι κάρτα αυθονίας επίσης, πολύ σημαντικό και αυτό. Τυχαία που είναι εδώ, ακριβώς επάνω, λοιπόν, και εδώ μάλιστα. Οκ. Λοιπόν, αγαπημένες και αγαπημένοι, θέλω να σας πω το εξής. Προφανώς, σύμφωνα με τις κάρτες που έχω εδώ, αυτή τη στιγμή είστε μόνες ή μόνοι. Θέλω να κοιτάξετε λίγο μέσα σας και γι' αυτό προφανώς εδώ έχετε την καλύτερη κάρτα που αντιστοιχεί αυτή την περίοδο της ζωής σας, σε εσάς δηλαδή, και θέλω να κοιτάξετε μέσα σας και να απαντήσετε με ειλικρίνεια στον εαυτό σας, όχι σε μένα, αν οι επιλογές που κάνετε στους συντρόφους σας είναι οι σωστές για εσάς ή όχι. Γιατί εδώ στις 3 τελευταίες καρτούλες που άνοιξα έχουμε τους εραστές, οι οποίοι βεβαίως μπορεί, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο των διδύμων, μπορεί βεβαίως να δηλώνουν μια πολύ μεγάλη αγάπη, έναν πολύ μεγάλο έρωτα, όλα αυτά τα καταλαβαίνω και είναι απόλυτα σεβαστά. Όμως επίσης μπορεί να υπονοείται έτσι μια καρμικότητα ανάμεσά σας. Το θέμα όμως είναι ποιο? Το θέμα είναι ότι πολλές φορές η κάρτα αναφέρεται σε ηθικά διλήμματα και τη στιγμή που κάποιος καλείται να αποφασίσει. Θέλω λοιπόν να... Είμαι σίγουρη ότι εδώ έχουμε να κάνουμε 2 διαφορετικούς ανθρώπους. Ο ένας έχει τις ενέργειες έτσι, που έχουν οι κούπες, είναι πιο τρυφερός, πιο ρομαντικός, πιο ευαίσθητος, όμως, ή ευαίσθητη, όμως υπάρχει εδώ εμπλοκή, πιθανότατα γάμος ή ό,τι άλλο. Πολύ σοβαρά εμπόδια. Η άλλη περίπτωση, έτσι, είναι ένας βασιλιάς μπαστούνι, ο οποίος όμως μπορεί να μην έχει τα θέματα που έχει ο υπότης κούπα, αλλά μπορεί να είναι ένας άνθρωπος καριερίστας, που δίνει εκεί τον πρώτο λόγο. Και όχι μόνο, και ένας πολύ φιλόδοξος άνθρωπος, ο οποίος διαρκώς θέλει να κάνει όσα περισσότερα πράγματα μπορεί, γιατί θέλει να αποδεικνύει στον εαυτό του ή στον εαυτό της ότι είναι πρωταγωνιστές. Έχει πολύ έντονο και το στοιχείο του εγωισμού αυτός ο βασιλιάς, έτσι, έχουμε το ζώδιο του Λέοντα. Ναι, μεν υπάρχει ένα συναισθηματικό θέμα, δηλαδή αν όντως ήσασταν σε σχέση μαζί στο παρελθόν, υπάρχει μεγάλη έλλειψη, γι' αυτό είδαμε και την κάρτα της επανασύνδεσης. Από εκεί και πέρα όμως το θέμα είναι εσείς τι θα κάνετε και αν και κατά πόσο μπορείτε να το δείτε αυτό που σας λέω, δηλαδή μήπως κάνετε τις ίδιες επιλογές στη ζωή σας με αποτέλεσμα να πονάτε.
να πληγώνεστε, να νιώθετε μόνες ή μόνοι. Γιατί εδώ έχουμε πάρα πολύ έντονο το στοιχείο της έλλειψης, της απώλειας, της συναισθηματικής απώλειας. Άρα, εσείς θα το σκεφτείτε και θα αποφασίσετε. Οι αλλαγές που έρχονται είναι 2 και αφορούν την εξομολόγηση, έτσι, κάποιος θα σας εξομολογηθεί τον ερωτά του ή τον ερωτά της και επιστροφή ενός ανθρώπου από το παρελθόν σας. Θέλω τώρα να ανοίξω και μία καρτούλα εδώ από αυτές τις καινούριες, τις Star Codes, που είναι Oracle Cards, δηλαδή σημαίνει αυτό είναι μαντικές. Εν πάση περιπτώσει, εδώ έχουμε αστρολογία, έχουμε τους οίκους και το βόρειο και το νότιο δεσμό και διάφορα, τους οίκους. Λοιπόν, θα ανοίξω μία καρτούλα προσωπικά για εσάς και θα δούμε τι σας συμβουλεύουν τα άστρα, τι σας συμβουλεύουν. Μάλιστα, Ταύρος. Ορίστε. Δεύτερη φορά στο άνοιγμα, το είδαμε και με τον αρχιερέα, δεν το είδαμε? Ναι, εδώ, με τον αρχιερέα. Την είδαμε την καρτούλα αυτή. Λοιπόν, εγώ όμως θα σας πω, εγώ θα σας πω τι σας λέει, δεν έχει σημασία αν είστε Ταύροι ή Ταυρίνες, έτσι. Σημασία έχουν τα χαρακτηριστικά που πιθανότατα θα πρέπει να υιοθετήσετε προκειμένου να μην ταλαιπωρήσετε ρε παιδιά, να κάνετε πλέον πιο σοφές επιλογές για εσάς στα ερωτικά σας. Ο Ταύρος λοιπόν σας καλεί να μείνετε δυνατοί, να βαθύνετε όσο περισσότερο μπορείτε τις ρίζες σας, με την έννοια του να πατάτε πάρα πολύ γερά στα πόδια σας, γιατί εδώ έχουμε ένα καθαρά έτσι γήινο ζώδιο, και φυσικά όσο περνά ο καιρός και είστε σε αυτήν την ενέργεια θα γινόσαστε όλο ένα και περισσότερο δυνατές και δυνατοί. Για εσάς το να κάνετε, να προσελκύσετε κοντά σας αυτά που επιθυμείτε, μπορεί να γίνει με έναν πιο έτσι πρακτικό τρόπο. Να είναι πολύ συγκεκριμένο αυτό που θέλετε, δηλαδή να το έχετε στο μυαλό σας πολύ ξεκάθαρο, γιατί είναι απολύτως απαραίτητο αυτό, έτσι. Και να βλέπετε συνέχεια να οραματίζεστε, για να το πω πιο σωστά, ότι σκάβετε το έδαφος, φυτεύετε σπόρους, τους περιποιείστε, τους ποτίζετε, βάζετε και λιπασματάκι οικολογικό και αυτό λοιπόν φυτρώνουν αυτοί οι σπόροι, βλαστίζουν αυτοί οι σπόροι, άρα και μάλλον φέρτε το, κάντε το εικόνα αυτό έτσι όπως σας το αφηγούμε και θα δείτε πόσο πολύ θα νιώσετε μέσα σας χαρά, ολοκλήρωση, ευγνωμοσύνη και πρέπει να τα νιώσετε αυτά, έτσι, γιατί πραγματικά είναι το σημείο κατά το οποίο με έναν τρόπο θα ολοκληρωθείτε. Τώρα, νομίζω ότι αυτά είναι πάρα πολύ σημαντικά που σας είπα ως προσωπική συμβουλή προς εσάς. Ο Ταύρος έχει την ενέργεια και τη δύναμη να σας συνδέσει με τη μητέρα γη και φυσικά αυτό, όπως το καταλαβαίνετε, είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό στη ζωή μας, γιατί από τη φύση προερχόμαστε και εκεί επιστρέφουμε, παιδιά, φεύγοντας από το μάταιο του το κόσμο, που για μένα δεν είναι καθόλου μάταιος, αλλά whatever. Λοιπόν, γιατί ερχόμαστε έτσι να κουβαλήσουμε το σταυρό μας. Το ξέρω, έχω μακρηγορήσει πάρα πολύ, αλλά νομίζω ότι ούτως ή άλλως και το θέμα μας είναι πολύ μεγάλο. Άρα,
πατάτε γερά και στα δυο σας πόδια, αρχίσετε να οραματίζεστε αυτά που θέλετε να προσελκύσετε στη ζωή σας και να είναι πάρα πολύ συγκεκριμένα αφενός και αφετέρου, θα οραματίζεστε όσο πιο συχνά μπορείτε αυτή τη διαδικασία που σας είπα. Σκάβετε το έδαφος, φυτεύετε, ποτίζετε, περιποιήστε με τον καλύτερο δυνατό τρόπο, ούτως ώστε να βλαστήσει και να ριζώσει πάρα πολύ καλά ο κάθε ένας σπόρος που έχετε σπείρει. Και επίσης είναι μία μέθοδος αυτή η οποία μπορεί να σας φέρει γαλήνη και ηρεμία και φυσικά εγώ σας το εύχομαι ολόψυχα, αγαπημένες και αγαπημένοι, να μπορέσετε πάνω απ' όλα, γιατί για μένα τα σημαντικά σημεία είναι δύο, είναι οι δύο αυτές ενέργειες. Όλα τα άλλα αναφέρονται κυρίως στην καθημερινότητά σας, την οποία εσείς ελέγχετε. Οι ανάγκες σας όμως πρέπει να μπουν πρώτες, το ξαναλέω. Άρα φροντίστε το σώμα σας, φροντίστε την ψυχή σας, φροντίστε τον εαυτό σας. Καθώς επίσης κάντε και το καλύτερο που μπορείτε προκειμένου να προσελκύσετε και οτιδήποτε άλλο θέλετε στη ζωή σας. Και φυσικά σας το εύχομαι ολόψυχα. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα ή αυτό το υπέροχο χρώμα, το πολύ αγαπημένο πορτοκαλί, όποιος και όποια από εσάς θέλει να ακούσει, να ακούσει αυτά που, τα μηνύματα που στέλνει η κάθε μία από τις 3 καρτούλες που σας έβαλα να επιλέξετε, τα λέω στην εισαγωγή μου, οπότε μπορείτε να πάτε εκεί, να μην λέω ξανά τα ίδια και κουράζω, δεν υπάρχει κανένας λόγος. Το βασικό μήνυμα της κάρτας είναι ότι πρέπει να φροντίσετε το σώμα σας. Για πάμε να δούμε τις εξελίξεις, ρε παιδιά. Για να δούμε τι θα γίνει τις επόμενες 7 ημέρες για εσάς. Λοιπόν, πρώτη μέρα, δεύτερη, τρίτη, τέταρτη, ναι ξεχάστηκα, πρέπει να τις βάζω κολλητά, είναι πολλές οι 7, λοιπόν, τρίτη, τέταρτη, πέμπτη, wow. Έκτη. Και έβδομη. Λοιπόν, οκ. Να δούμε λίγο τι έχουμε μέχρι εδώ και δεν αναφέρομαι να πω Δευτέρα, Τρίτη, Τετάρτη, Πέμπτη για έναν πάρα πολύ απλό λόγο. Μπορείτε να το δείτε οποιαδήποτε στιγμή, να είναι άχρονο το βίντεο, έτσι, ούτως ώστε να μην το περιορίσουμε και να μην πούμε συγκεκριμένα ποια μέρα πια, από τη στιγμή που θα το δείτε, μπορεί να το δείτε αύριο, μεθαύριο, μετά από ένα χρόνο, όποτε εσείς, όποτε τέλος πάντων είναι η στιγμή για να το δείτε. Η πρώτη καρτούλα εδώ με τους εραστές την πρώτη μέρα μπορεί να αναφέρεται έτσι σε μια πάρα πολύ δυνατή σχέση που είχατε, πιστεύω, δεν την έχετε αυτή τη στιγμή
Και μία σχέση όμως που παρόλη έτσι την αγάπη και όλα τα πιθανότατα την ιδιαίτερη σύνδεση που μπορεί να νιώθατε με αυτόν τον άνθρωπο και να τη νιώθετε ακόμα τώρα, υπήρχαν και υπάρχουν ανάμεσά σας κάποια πολύ σοβαρά θέματα. Και κάποιος από τους δυο σας έπρεπε να πάρει μια πολύ γενναία απόφαση. Και την πήρε, πιθανότατα, έτσι. Ίσως από την άλλη πλευρά, ίσως από κοινού, δεν ξέρω. Ίσως εσείς είστε εδώ, όχι εσείς, η άλλη πλευρά είναι εδώ την δεύτερη μέρα, ας πούμε, που δείχνει την παντελή έλλειψη επικοινωνίας και επαφής. Δηλαδή, ίσως είστε κάπου στα τελειώματα τώρα αυτής της σχέσης και ακριβώς αυτό μπορεί να σας λέει ο άνθρωπος που είστε μαζί, ότι δυστυχώς, ότι σ' αγαπώ πάρα πολύ, ότι θέλω να είμαστε μαζί, ότι θεωρώ πως έχουμε έναν πάρα πολύ ισχυρό δεσμό που είναι πιο πάνω από τις συνηθισμένες σχέσεις των ανθρώπων. Παρ' όλα αυτά υπάρχουν ανάμεσά μας κάποια εμπόδια ανυπέρβλητα και δεν μπορούμε να είμαστε μαζί, οπότε από την επόμενη μέρα κόβει κάθε επικοινωνία και κάθε επαφή μαζί σας και εσείς εννοείται ότι προφανώς θυμώνετε και πολύ δίκιο έχετε, παρόλο που μέσα σας με τη λογική σας ξέρετε ότι έτσι πρέπει να γίνει, για τους όποιους λόγους αφορούν το κάθε ένα ζευγάρι. Και θεωρώ πάρα πολύ πιθανό μέσα από το θυμό σας να μιλήσετε έτσι, μπορεί να στείλετε ένα μήνυμα, ας πούμε, μια και φαίνεται ότι η άλλη πλευρά δεν ανταποκρίνεται, να στείλετε ένα μήνυμα και να τα πείτε όλα έξω από τα δόντια. Πιθανότατα είναι αυτό που έχετε ανάγκη να κάνετε, που θα έχετε ανάγκη να κάνετε. Όμως, όπως φαίνεται, η καρμικότητα αυτής της σχέσης είναι πάρα πολύ έντονη. Ούτε εσείς μπορείτε μακριά από αυτόν τον άνθρωπο, ούτε ο άνθρωπος αυτός μπορεί μακριά σας. Κάθε στιγμή αναπολύτε τις όμορφες στιγμές που έχετε περάσει μαζί. Θέλετε να τις ξαναζήσετε. Είναι το καταφύγιό σας, αλλά και της άλλης πλευράς, σε αυτό το δύσκολο χωρισμό που βιώνετε. Το αστέρι εδώ έρχεται για να τονίσει όλα αυτά που είπα, το πόσο πολύ δεν αποδέχεστε ούτε εσείς ούτε η άλλη πλευρά το γεγονός του χωρισμού και μέσα σας δημιουργείτε αυτή την ελπίδα, την πίστη, την προσδοκία ότι θα είστε και πάλι μαζί. Έχουμε έναν βασιλιά πεντάκτηνο, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Ταύρου και έχουμε και το ζώδιο των Διδύμων εδώ και εδώ έχουμε το ζώδιο του Υδροχόου. Οπότε φαίνεται εδώ με την τελευταία καρτούλα ότι υπάρχει πολύ μεγάλη ανάγκη και από τη δική σας πλευρά και από την άλλη πλευρά να ισορροπήσετε όλο αυτό. Δηλαδή να κάνετε μία προσπάθεια πολύ πιθανό να έχετε μία σχέση, ας πούμε, έστω φιλική, όσο φιλική μπορεί να είναι μία σχέση δύο ανθρώπων που έχουν υπάρξει εραστές, έχουν αγαπηθεί πάρα πολύ. Για πάμε να δούμε και τις διευκρινήσεις για την κάθε ημέρα. Ο βασιλιάς πεντάκτηνο είναι πολύ πιθανό να έρθει να επιβεβαιώσει την επιστροφή, μπορεί να υπάρξει επιστροφή εδώ στην έκτη μέρα του ανθρώπου αυτού, ακόμα και με ένα απλό μήνυμα, σε σκέφτομαι, τίποτα άλλο. Δεν ξέρω με τον όποιον τρόπο ταιριάζει στον καθέναν.
Και την 7η μέρα πλέον να γίνει μια πιο ανοιχτή συζήτηση αναφορικά με τις ισορροπίες που σας είπα. Για να δούμε. Ωραία. Για να δούμε τι θα δούμε εδώ τώρα. Λοιπόν, η διευκρίνηση ως προς τους εραστές. Και έρχεται αυτή η καρτούλα εδώ, η διευκρινιστική, να επιβεβαιώσει αυτά που σας έχω ήδη πει, ότι δηλαδή, γιατί έχουμε το 3 σπαθί εδώ, ότι θα πληγωθείτε και οι δύο, θα πονέσετε και οι δύο από αυτήν την απόφαση. Και το θεωρώ και πάρα πολύ λογική συνέπεια να γίνει κάπως έτσι. Εδώ στη διακοπή κάθε επικοινωνίας και κάθε επαφής, να ξέρετε, επειδή είμαστε στα σπαθιά, έτσι κι αλλιώς, και ανοίξαμε και τον υπότι σπαθί δεύτερη φορά το ζώδιο των διδήμων, λοιπόν έχουμε στο άνοιγμά σας, όπου μπορώ να σας πω ότι μπορεί μεν να μην έχει καμία επικοινωνία και επαφή μαζί σας, αλλά μέσα στο μυαλό του ή μέσα στο μυαλό της αυτό που δουλεύει ασταμάτητα είναι το πώς θα βρει λύση. Λύση στο πρόβλημά σας. Τη μέρα που εσείς αποφασίζετε να ξεκαθαρίσετε το τοπίο, ακόμα και με θυμό, απολύτως δικαιολογημένος. Δεύτερη φορά έχουμε το ζώδιο του Ταύρου, εντυπωσιακό. Το ζώδιο των διδήμων και το ζώδιο του Ταύρου 2 φορές. Εμφανίζεται ο αρχιερέας εδώ, που είναι η υπακοή στους κοινωνικούς και τους θρησκευτικούς κανόνες. Είναι μια κάρτα πολύ έντονα συντηρητική, μπορεί να φτάσει ακόμα και σε ακραίο βαθμό συντηρητισμού, οπότε κάπου πρέπει να υπακούσει αυτός ο άνθρωπος. Δηλαδή τα εμπόδια που υπάρχουν ανάμεσά σας είναι σημαντικά, δεν είναι απλά. Και πιθανότατα σας απαντάει από αυτό. Για να δούμε τι γίνεται την 4η μέρα που έχουμε την περίφημη επανασύνδεση, μάλιστα. Παιδιά, μήνυμα σας στέλνει, θα σας στείλει, έτσι. Δηλαδή η επικοινωνία σας θα είναι μέσω μηνυμάτων και όχι με συνάντηση, που θεωρώ ότι θα σας το πει ευθέως. Μου λείπεις πάρα πολύ, δεν μπορώ να ζήσω χωρίς εσένα, αλλά και τι να κάνω δεν ξέρω. Για να δούμε τι γίνεται με το αστέρι, μάλιστα. Η ελπίδα γεννιέται και στους δυο σας, αλλά παιδιά, από τη μία ή από την άλλη πλευρά υπάρχει μία οικογένεια και αυτή την οικογένεια δεν μπορούμε να την παραβλέψουμε. Δεν μπορεί κανείς να την παραβλέψει, ούτε εσείς μπορείτε, ούτε το σύμπαν, ούτε ο Θεός ή όπου αλλού πιστεύει ο καθένας σας. Να το και το ζευγαράκι μας, βασιλιάς πεντάκτηνο και βασίλισσα κούπα. Εδώ έχουμε το ζώδιο του καρκίνου και να σας πω κάτι, επειδή εμφανίστηκε ζευγάρι, δεν αποκλείω καθόλου, ως διευκρίνηση δηλαδή, στην 6η μέρα δεν αποκλείω καθόλου μία συνάντηση ανάμεσά σας. Τι θα γίνει την 7η μέρα, μάλιστα. Όχι ότι μας απαντά τώρα ο κόσμος, λοιπόν, γιατί η κάρτα την οποία μας διευκρινίζει αναφέρεται στην αρμονία, στις ισορροπίες, έτσι που είναι
απολύτως απαραίτητες να βρεθούν ανάμεσά σας για να μπορέσετε εσείς να είστε καλύτερα, όσο δυνατόν, όσο περισσότερο γίνεται. Εσείς όταν λέω είναι και για τους δυο σας. Ο κόσμος μπορεί να δηλώνει το οριστικό κλείσιμο, το οριστικό τέλος αυτής της ιστορίας, αλλά παράλληλα μπορεί να δηλώνει το ότι θα είστε ο ένας στο μυαλό του άλλου σαν ένα στόχο ζωής, ένα σκοπό ζωής που μπορεί, έτσι είναι πολύ πιθανό, να κάνετε τα πάντα προκειμένου να είστε και πάλι μαζί. Για να δούμε. Λοιπόν, οκ. 7 πεντάκτηνο. Α, μάλιστα. Ωραίες καρτούλες. Οκ, παιδιά, να σας πω κάτι. Αυτός ο χωρισμός θα διαρκέσει πάρα πολύ λίγο. Αλήθεια σας λέω, δηλαδή, εντάξει, οι κάρτες σας μία προς μία έχουν μία απίστευτη δυναμική. Είναι προφανώς η πάρα πολύ συνηθισμένη ενέργεια και σύγκρουση μεταξύ του πρέπει και του θέλω, αλλά εγώ εδώ βλέπω ότι επικρατεί το θέλω, παιδιά. Γιατί καταρχάς έχουμε το εφταράκι αυτό που στη συγκεκριμένη ταρό δίνει μία άλλη διάσταση. Φεύγουμε από την μακροχρόνια αναμονή και περνάμε στην ανταμοιβή. Γυρίζει πίσω ο Γεωργός και κρατάει ένα πεντάκτηνο στην αγκαλιά του. Άρα έχει αρχίσει να εισπράττει τους σκόπους του. Και βέβαια εδώ με αυτές τις δύο καρτούλες καταλαβαίνετε, ή αν δεν καταλαβαίνετε θα σας το πω εγώ, ότι και συνάντηση βλέπω και βλέπω ότι δεν θα αντέξετε ο ένας μακριά από τον άλλον. Άρα θα υπάρξει επιστροφή, δηλαδή θα γίνει και πράξη επιστροφή, έτσι, δεν θα μείνει στα λόγια. Και εδώ λοιπόν άρα ο κόσμος πηγαίνει προς την κατεύθυνση του είστε ο ένας για τον άλλον στόχος ζωής, σκοπός ζωής. Μία τελευταία καρτούλα θα ανοίξω από τις καινούργιες μας εδώ, τις Star Codes. Και προσέξτε, μπορεί να ανοίξω μία κάρτα που να αναφέρεται σε ένα ζώδιο. Δεν σημαίνει τίποτα αν δεν είστε αυτό το ζώδιο, γιατί εγώ θα σας αναφέρω το τι πρέπει να κάνετε, έτσι. Γι' αυτό να μην το πάρετε, ας πούμε, ότι εγώ δεν είμαι υδροχόος, παραδείγματος χάριν, δεν με αφορά. Όχι, σας αφορά όλους όσοι έχετε βρει κοινά στην προσωπική σας ιστορία και σε αυτό το άνοιγμα. Μάλιστα, λοιπόν, αυτή είναι η καρτούλα σας και μου φαίνεται ότι έχετε ένα πολύ δυνατό μήνυμα εδώ, παιδιά, που αναφέρεται στο συντονισμό. Γιατί αν παρατηρήσετε, εδώ έχουμε ένα σμήνος, ένα τμήμα ενός σμήνους γερανών και πετούν, λες και κάποιος τους έχει πραγματικά τόσο πολύ εκπαιδεύσει που υπάρχει ένας συντονισμός απίστευτος, πραγματικά απίστευτος συντονισμός. Κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Οπότε θεωρώ μάλλον ότι εναρμονίζεστε και γενικότερα με αυτόν τον άνθρωπο. Άρα, η κάρτα αυτή έχει πάρα πολύ έντονη την ενέργεια της ανάμιξης και φυσικά
αυτού του υπέροχου χορού της παράστασης του χορού που δίνει ένα ζευγάρι το οποίο έχει πραγματικά εργαστεί πάρα πολύ σκληρά. Έχει κάνει άπειρες πρόβες προκειμένου να φτάσει τον συγχρονισμό του στην πιο υψηλή βαθμίδα. Στο τέλειο, ένας καινούριος κύκλος ξεκινά για τη σχέση σας. Βλέπετε πόσο συντονισμένες είναι οι κάρτες σας από τόσο διαφορετικές συλλογές καρτών. Είναι καταπληκτικό, όντως, έτσι, καταπληκτικό. Οπότε, αυτό είναι το μήνυμα, το πάρα πολύ δυνατό μήνυμα που σας στέλνουν οι κάρτες και ότι θα είστε και πάλι μαζί και θα δώσετε την προσωπική σας μάχη ο καθένας, ούτως ώστε στο απότερο μέλλον να είστε μαζί. Και να είστε μαζί έτσι, σε αυτήν την απόλυτη αρμονία. Που όπως σας είπα, μας το είχαν προαναγγείλει και αυτές οι καρτούλες, αλλά είναι πάρα πολύ καλό που πήραμε μία περαιτέρω επιβεβαίωση. Και για όποιον και όποιαν το επιθυμεί, εγώ το εύχομαι ολόψυχα. Αγαπημένες και αγαπημένοι, που επιλέξατε εδώ αυτό το σοκολατί χρώμα, που βέβαια να σας πω τώρα την αλήθεια, δεν μου κάνει και τόσο μεγάλη εντύπωση εμένα, ξέρω ότι υπάρχουν άνθρωποι που λατρεύουν τη σοκολάτα, αλλά εγώ πάντοτε είμαι των λευκών γλυκών. Μ' αρέσουν περισσότερο. Λοιπόν, κλείνει παρένθεση. Αν θέλετε να ακούσετε 2 λόγια παραπάνω, έτσι, αναφορικά με την κάρτα που έχετε επιλέξει, μπορείτε να πάτε στην εισαγωγή που κάνω και αναφέρομαι στις καρτούλες πιο αναλυτικά. Εδώ θα σας πω μόνο το ρεζουμέ, ας το πούμε έτσι, τον τίτλο, ότι φρόντισε το σώμα και την ψυχή σου. Αυτό είναι το πολύ δυνατό μήνυμα που σας στέλνει η συγκεκριμένη καρτούλα που επιλέξατε. Πάμε τώρα να δούμε μέρα τι θα γίνει. Πρώτη μέρα, όπως είπα και στα 2 προηγούμενα ανοίγματα, δεν ονομάζω μέρες, να πω Δευτέρα, Τρίτη, Τετάρτη, Πέμπτη κλπ. Γιατί δεν θέλω να το περιορίσω. Όποτε και αν το δείτε, το άνοιγμα αυτό είναι άχρονο. Και μετράτε από εκείνη τη μέρα και μετά. Λοιπόν, δεύτερη μέρα, τρίτη μέρα, τέταρτη, πολύ φιγούρα ρε παιδιά σε εσάς, μόνο φιγούρες έχω ανοίξει. Βασίλισσα πεντάκτηνο, υπότης μπαστούνι, βασιλιάς κούπα, βασίλισσα μπαστούνι, ένας πανικός, εγώ καιρός, ιχθύς, σκορπιός, κρυός.
5η μέρα, 6η μέρα και 7η μέρα. Οκ. Λοιπόν, για να δούμε τι έχουμε εδώ. Ξεκινάμε την πρώτη μέρα με μια βασίλισσα πεντάκτηνο, που είναι πραγματικά η πιο σταθερή από όλες τις βασίλισσες. Είναι πάντοτε ρεαλίστρια, πρακτική, δεν θέλει να αναλώνεται σε υπερσυναισθηματισμούς, ούτε σε γρήγορες έτσι βιαστικές αποφάσεις. Θέλει τους χρόνους της, πολλές φορές έτσι μπορεί να είναι και ιδιαιτέρως πεισματάρα, όμως είναι πιστή στις σχέσεις της και αφοσιωμένη και φροντίζει τους ανθρώπους της με απλούς και πρακτικούς τρόπους, όπως παραδείγματος χάρη να τους φτιάξει ένα πολύ ωραίο φαγάκι. Η Πότις Μπαστούνι. Δεύτερη μέρα. Εδώ έχουμε ραγδαίες εξελίξεις. Εδώ μπορεί να είναι ένας καινούριος έρωτας που έρχεται στη ζωή σας, με πάρα πολύ πάθος, με πάρα πολύ ένταση, και αν όντως αυτός ο Υπότης Μπαστούνι μετατρέπεται σε έναν βασιλιά κούπα, νομίζω ότι θα είναι και το ιδανικό, γιατί έχουμε άλλη μια βασίλισσα που ακολουθεί, έτσι, πάλι Μπαστούνι. Ο βασιλιάς κούπα λοιπόν είναι όριμος καταρχάς. Οι βασιλιάδες και οι βασίλισσες, ένα από τα κύρια χαρακτηριστικά τους είναι η ωριμότητα. Άρα εδώ έχουμε έναν άνθρωπο που έχει τις ενέργειες και τις ποιότητες του νερού, είναι τρυφερός, είναι ευαίσθητος, είναι ρομαντικός, έχει πολύ μεγάλη ενσυναίσθηση. Βάζει τον εαυτό του στη θέση του άλλου. Είναι ειρηνοποιός, δεν του αρέσουν οι εντάσεις, θέλει όμορφα πράγματα, θέλει χαλαρά, θέλει γαλήνιες και ήρεμες ενέργειες και ισορροπημένες. Η βασίλισσα Μπαστούνι από την άλλη είναι το αντίθετο, μα το αντίθετο, το απολύτως αντίθετο. Πολύ δυναμικό ζευγάρι εδώ, που φυσικά τον πρώτο λόγο και τον πρώτο ρόλο έχει η βασίλισσα εδώ, εξαιτίας των διαφορετικών ενεργειών. Ακολουθεί η πέμπτη κάρτα, η οποία είναι ο πύργος, παιδιά. Ο πύργος έρχεται να γκρεμίσει, να ξέρετε, οτιδήποτε είναι σαθρό και δεν έχει στέρεες βάσεις, δεν έχει θεμέλια. Ό,τι είναι θεμελιωμένο, ο πύργος και κανένας πύργος δεν μπορεί να τον γκρεμίσει. Κάτι μπορεί να συμβεί, έτσι, και να διαλυθούν τα πάντα. Ένα σενάριο που μου έρχεται τώρα στο μυαλό είναι το εξής, βλέποντας βέβαια και τις δύο επόμενες καρτούλες, ότι μπορεί όντως έτσι να συναντήσετε έναν άνθρωπο, να ερωτευτείτε παράφορα, και από εκεί και πέρα να μάθετε ότι αυτός ο άνθρωπος, ας πούμε, είναι σε γάμο, ή ότι αυτός ο άνθρωπος δεν ζει τον περισσότερο καιρό σε αυτή τη χώρα, αλλά ζει σε μια άλλη χώρα. Και εκεί είναι το απόλυτο γκρέμισμα, βέβαια, έτσι, δεν το συζητάμε. Και οι εραστές στην 7η μέρα, μάλλον να πάω εδώ στην 6η μέρα, στο 3 πεντάκτηνο, το οποίο δηλώνει μία σχέση που θέλει πάρα πολύ δουλειά και πάρα πολύ προσπάθεια προκειμένου να μπορέσει να υπάρξει. Το συναίσθημα, παιδιά, είναι πολύ ψηλά, έτσι, δεν το συζητάμε. Εδώ έχουμε το ζώδιο των διδύμων, πραγματικά υπάρχει, αλλά απ' την άλλη υπάρχει και ένας προβληματισμός και πολύ σημαντικές αποφάσεις οι οποίες πρέπει να πάρθουν. Για πάμε να δούμε τις διευκρινήσεις σας για κάθε μία ημέρα, το οποίο ξέρετε μπορεί να είναι και συμβολικό, δηλαδή η μία μέρα μπορεί να είναι μία εβδομάδα, παιδιά, ή ένας μήνας, εντάξει, μέχρι εκεί δεν το ανοίγω άλλο.
Και πάμε να δούμε τις διευκρινήσεις της ιστορίας εδώ. Μου φαίνεται ότι είναι... όχι. Μου φαίνεται, δεν είναι. 2 κολλημένες νόμιζα ότι είναι, αλλά δεν είναι. Ωραία. Για να δούμε τι θα δούμε. Εδώ η Βασίλισσα Πεντάκτηνο. Τι διευκρίνηση. Άλλο ζευγάρι πάλι εδώ, Μάλιστα. Βασιλιάς Σπαθί. Αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του υδροχόου. Έχουμε τον πιο πειθαρχημένο από όλους τους βασιλιάδες. Είναι κανονικός στρατιώτης. Είναι ξεροκέφαλος, γιατί θεωρεί ότι ξέρει ποιο είναι το καλό όλων και επιθυμεί πάρα πολύ να το επιβάλλει στους άλλους. Μπορεί να αναφέρεται σε δύσκολες αποφάσεις ή σε ένα σχέδιο που χρειάζεται τον απόλυτο προγραμματισμό. Έχω την αίσθηση ότι έχουμε ένα ζευγάρι που μπορεί να είναι και σε σύγκρουση ή μπορεί να βγείτε με ένα φιλικό σας ζευγάρι και να γνωρίσετε αυτόν τον υπότη ή την πριγκίπισσα τέλος πάντων μπαστούνι και να νιώσετε πραγματικά σαν να αναστηθήκατε, δηλαδή δεν ξέρω αν το έχετε νιώσει στη ζωή σας αυτό. Γενικότερα, όχι μόνο γνωρίζοντας έναν άνθρωπο, γενικότερα μέσα από κάτι που έρχεται στη ζωή σας και ξαφνικά εκεί που είχατε βουλιάξει σε μια απραξία, σε μια πάθεια, σε μια διαφορία, σαν να ξαναγεννιέστε. Ακριβώς αυτήν την αίσθηση και αυτές τις ενέργειες έχει εδώ η συγκεκριμένη κάρτα, που αν θέλετε μας δίνει και εποχή, είναι το καλοκαίρι, κοντοζυγώνει λοιπόν αυτό. Και αυτός ο υπότης ή η πριγκίπισσα θα σας κάνουν να δείτε τα πάντα αλλιώς. Βασιλιάς κούπα με πριγκίπισσα σπαθί. Μπορεί στην αρχή η επικοινωνία σας να είναι μέσω μηνυμάτων τέτοια πράγματα. Διαδικτυακά, μέσω Messenger κλπ. Όλα αυτά τα σύγχρονα μέσα που έχουμε. Βασίλισσα μπαστούνι εδώ. Και το 4 κούπα που είναι η κάρτα που δείχνει την απάθεια, την αδιαφορία για κάτι. Τώρα έχει σύντροφο αυτός ο άνθρωπος και εσείς δεν το γνωρίζετε, η σχέση δεν πάει καλά βέβαια, είναι σαφέστατο αυτό, δεν λαμβάνει καμία καμία συναισθηματική κάλυψη δεν έχει. Και αυτό τον ή την δυσκολεύει πάρα πολύ. Παιδιά, και όντως δηλαδή, όπως σας το είπα πριν, την ώρα που έκανα αναφορά στον πύργο, έρχεται να επιβεβαιωθεί αυτό που σας είπα. Γιατί εδώ έχουμε το 8 μπαστούνι, που το 8 μπαστούνι αναφέρεται έτσι σε πληροφορίες, σε εκπλήξεις, σε αναπάντεχα γεγονότα. Άρα θεωρώ ότι από κάπου θα το μάθετε, ότι αυτός ο άνθρωπος ίσως είναι σε γάμο. Μάλιστα. Και βέβαια, ως είναι πάρα πολύ λογικό, αυτό που ακολουθεί μετά είναι οι σκέψεις, οι ατέλειωτες, η υπερανάλυση, η αναγνώριση και αποδοχή των δυσκολιών που υπάρχουν ανάμεσά σας και οι σκέψεις, οι ατέλειωτες, οι τύψεις, οι ενοχές. Όλα αυτά είναι πάρα πολύ ψηλά εδώ με τη συγκεκριμένη καρτούλα και η τρίτη μας καρτούλα και τελευταία, η έβδομη, όχι τρίτη, λάθος έκανα, η έβδομη καρτούλα μας, που είναι οι εραστές, ως διευκρίνηση μας δίνει την πριγκίπισσα Πεντάκτηνο, που είναι από τη μία σε θέλω να είμαστε μαζί,
πιστεύω ότι είμαστε το απόλυτο ζευγάρι, το απόλυτο τέριασμα κλπ. Με πολύ πολύ αργά βήματα όμως. Με πάρα πολύ αργά βήματα. Λοιπόν, πάμε να δούμε περαιτέρω κάποιες πληροφορίες που μπορεί να πάρουμε. Αρχιερέας, Ταύρος εδώ, 7 μπαστούνι και άρμα. Παιδιά, έχουμε να κάνουμε με μία σχέση που είναι κοινωνικά, θρησκευτικά ή ό,τι άλλο μη αποδεκτή, παιδιά. Δεν είναι, οι κάρτες είναι δύσκολες και οι τρεις όταν αναφέρονται στα αισθηματικά. Βεβαίως εδώ με τον αρχιερέα θα μπορούσε κάποιος να πει και την ερμηνεία ότι μπορεί να κάνει αυτός ο άνθρωπος να σας κάνει πρόταση γάμου. Ακολουθούν όμως το 7 μπαστούνι που το βλέπετε εδώ, έτσι, είναι η κάρτα της άμυνας και της αντίστασης. Άρα λοιπόν αναφέρεται όταν έχουμε να κάνουμε σχέσεις, σε σχέσεις οι οποίες είναι μη κοινωνικά, θρησκευτικά ή ό,τι άλλο αποδεκτές. Άρα το ζευγάρι αποδυναμώνεται και κρύβεται επίσης. Και το άρμα έρχεται να τονίσει ακόμα περισσότερο το πόσο πολύ δύσκολα είναι τα πράγματα ανάμεσά σας, ακόμα και αν νιώθετε έναν πολύ βαθύ και ισχυρό δεσμό ανάμεσά σας, παρόλα αυτά οι δυσκολίες δεν είναι ικανές να φύγουν. Οκ, θα ανοίξω τώρα άλλη μία καρτούλα, άρα για να καταλήξω, μάλλον πριν ανοίξω την καρτούλα, την έξτρα, που είναι προς εσάς, δεν βλέπω φως, παιδιά, έτσι, δεν βλέπω φως, δηλαδή η εξέλιξη δεν θα είναι κάτι wow. Αν θέλετε να το ζήσετε, να το ζήσετε, γιατί πραγματικά θα αναγεννηθείτε, το μόνο σίγουρο. Από εκεί και πέρα να κρατάτε μικρό καλάθι, να ακούτε το ένστικτό σας, να μην υποχωρείτε αμέσως, σας στέλνει ένα μήνυμα και εσείς ξετρελαίνεστε και αρχίζετε και απαντάτε και απαντάτε και απαντάτε. Λοιπόν, να έχουμε και λίγο, να είμαστε και λίγο μαζεμένοι. Γιατί έχουμε δει αυτά τα αποτελέσματα, έτσι, γι' αυτό το λέω. Για να σας προφυλάξω το λέω. Έρωτας και ραυνοβόλος, μπαμ και κάτω δηλαδή κυριολεκτικά, που όμως δυστυχώς δεν θα έχει θετική κατάληξη γιατί υπάρχουν μεταξύ σας ανυπέρβλητα εμπόδια. Ένα 7ήμερο που οι εκπλήξεις και τα αναπάντεχα θα διαδέχονται το ένα το άλλο. Για πάμε όμως, θα ανοίξω μία καρτούλα εδώ από τις καινούριες Star Codes Astro Oracle, που σημαίνει, έτσι, είναι η κωδική των άστρων. Είτε, ας πάρουμε για παράδειγμα την περίπτωση που μπορεί να ανοίξω ένα ζώδιο. Δεν έχει σημασία να ανήκετε σε αυτό το ζώδιο ή όχι. Εσείς θα ακούσετε τις ιδιότητες και αυτά τα μηνύματα που έχει να σας στείλει, έτσι. Αυτό, εκεί θα μείνετε εσείς. Λοιπόν, και τι έχουμε εδώ? Τους διδύμους, μάλιστα. Έχουμε το ζώδιο των διδύμων. Το ζώδιο των διδύμων είναι ένα από τα δύσκολα ζώδια, με την έννοια του ότι, επειδή έχω γνωρίσει αρκετούς δίδυμους, και γυναίκες και άντρες, παιδιά, και είναι σαν να γνωρίζεις δύο ανθρώπους. Είναι πραγματικά πάρα πολύ εντυπωσιακό, δηλαδή τη μία στιγμή μπορεί να είναι οι πιο καλοί άνθρωποι του κόσμου μαζί σας και την άλλη στιγμή να αρχίσουν να σας βρίζουν. Λοιπόν, εμένα μου έχει συμβεί πάντως. Θεός χωρέστη, τώρα πάει, πέθανε. Λοιπόν, τώρα η συμβουλή και το πολύ μεγάλο δώρο που σας στέλνει αυτή η κάρτα είναι ότι μπορείτε να έχετε
και πρέπει να το επιδιώξετε, να είστε πολύ ανοιχτόμυαλες και ανοιχτόμυαλοι και να έχετε έτσι την αίσθηση μιας συμπαντικότητας, ότι είμαστε όλοι μέρος ενός σύμπαντος, είμαστε ένα κομμάτι του σύμπαντος και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό και μπορούμε να πετύχουμε πάρα πολλά πράγματα μαζί. Η ψυχή γνωρίζει πάρα πολύ καλά πώς μπορεί να εξελιχθεί, γι' αυτό πρέπει να ακούτε και το ένστικτό σας. Πολύ δυνατό σημείο η επικοινωνία και βοήθεια, οι ενέργειες της κάρτας σας στέλνουν βοήθεια όταν πραγματικά βρίσκεστε σε μία κατάσταση έτσι κάπως δύσκολη στην επικοινωνία σας με κάποιο άνθρωπο και αποκαθιστούν αυτή την επικοινωνία μεταξύ σας. Τώρα, σας συμβουλεύει επίσης η κάρτα να μην δίνετε πάρα πολύ μεγάλη σημασία, να κρατάτε πολύ μικρό καλάθι όταν κάνετε διαδικτυακές γνωριμίες. Γιατί τα πράγματα είναι δύσκολα σε κάτι τέτοιες περιπτώσεις. Τώρα το θέμα είναι ότι εάν είστε αρκετά προσεκτικές και προσεκτικοί και επικεντρωθείτε περισσότερο έτσι στη δύναμη του μυαλού σας, μπορείτε να πετύχετε πάρα πολλά πράγματα, είναι το μόνο σίγουρο. Επίσης, βέβαια, εσείς που είστε δίδυμοι, δεν μπορείτε να καταλάβετε αυτό που βλέπουμε εμείς απ' έξω, γιατί για εσάς είναι η φύση σας. Εμείς όμως απ' έξω μπορεί να εκλαμβάνουμε δύο ακραία αντίθετες συμπεριφορές. Σ' αγαπώ, σε μισώ, τύπου, κάτι τέτοιο. Θεωρώ ότι προφανώς επειδή η λέξη επικοινωνία είναι αυτή που επαναλαμβάνεται πάρα πολλές φορές στην ερμηνεία αυτής της καρτούλας για τους διδύμους, 2 φορές το ζώδιο των διδύμων, το έχουμε και με τους εραστές. Προφανώς λοιπόν εδώ είναι πάρα πολύ σημαντικό να μάθετε να επικοινωνείτε, να λέτε στον άλλον άνθρωπο τι σας πείραξε, τι σας στεναχώρησε. Όλα αυτά είναι πάρα πολύ σημαντικά να τα μάθετε και να τα πράτετε στο μέγιστο βαθμό. Και είναι και αυτό που θα σας βοηθήσει να στηριχτείτε στην όποια δυσκολία έρχεται ή δεν έρχεται στο δρόμο σας. Μακάρι να μην έρθει ποτέ. Άρα, όπως βλέπετε, ένα επταήμερο το οποίο δεν θα έχετε ηρεμία, δεν θα έχετε ησυχία, οι καταστάσεις θα διαδέχονται η μία την άλλη και εσείς αυτό που πρέπει μάλλον να κάνετε περισσότερο από οτιδήποτε άλλο είναι να κρατήσετε ισορροπίες. Είναι απολύτως απαραίτητο. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.